Λοιπόν, είναι 2006 όταν βρέθηκα στο Καστελόριζο για να δω την πρώτη μολική έκλειψη ηλίου. Δεν είχα ξαναδεί, οπότε δεν ήξερα τι να περιμένω. Μάλλον ήξερα ακριβώς τι να περιμένω από πλευράς φυσικής και αστρονομίας. Η σελήνη μπαίνει μπροστά από τον ήλιο σε τέλεια ευθυγράμμιση, οπότε εμείς μπορούμε να δούμε το ηλιακό στέμμα. Η πραγματικότητα όμως είναι πολύ διαφορετική από αυτό που περιμένει κανείς. Ένιωσα δέος, ένιωσα μαγεία, ένιωσα τρόμο και ταυτόχρονα ερωτεύτηκα. Και ερωτεύτηκα αυτό που λέγεται το να είσαι στη σκιά της σελήνης. Από τότε έχω δει αρκετές εκλήψεις ηλίου, ολικές και μερικές, με σαφή προτίμηση τις ολικές εκλήψεις ηλίου, και οι οποίες είναι μαγεία, πραγματικά είναι μαγεία. Η στιγμή που βλέπεις, ειδικά αν είσαι σε λίγο ύψωμα και βλέπεις από κάτω σου, ας πούμε, βλέπεις τη σκιά της σελήνης να μπαίνει και να κλείνει εντελώς τον ήλιο, οπότε βλέπεις κοιτάζοντας πλέον χωρίς ειδικά γυαλιά και φίλτρα, εκείνη τη στιγμή τα βγάζεις όλα και κοιτάς με τα μάτια σου τον ήλιο, βλέπεις τις τελευταίες ακτίνες, τα διαμαντάκια του Μπέιλι να περνάνε από την άκρη της σελήνης και μετά χάνονται και αυτά και το μόνο που βλέπεις είναι σκοτάδι, κάποια αστέρια στον ουρανό και το ηλιακό στέμμα. Μαγεία, πραγματική μαγεία. Πρέπει δηλαδή κάθε άνθρωπος στον πλανήτη να δει τουλάχιστον μία φορά στη ζωή του, για μένα είναι must αυτό, έτσι, να δει τουλάχιστον μία φορά στη ζωή του ολική έκλειψη ηλίου. Εάν δεν το κάνει αυτό θα είναι μεγάλο κρίμα. Η έκλειψη τώρα στην Ισπανία είναι μια πολύ καλή ευκαιρία, γιατί είναι κοντά και μπορούμε όλοι να πάμε. Την ώρα της ολικότητας πάρα πολλά ζώα παθαίνουν κοκομπλόκο διότι είναι μέρα και ξαφνικά νυχτώνει απότομα, οπότε τρελαίνονται και δεν ξέρουν τι να κάνουν. Τα περισσότερα πουλιά, ας πούμε, σταματάνε να κελαϊδάνε και ετοιμάζονται να πέσουν για ύπνο. Αντίθετα, σκυλιά, γάτες και άλλα τέτοια ζώα τρελαίνονται και αρχίζουν και ουρλιάζουν, γαυγίζουν, φωνάζουν, διότι όλο αυτό γίνεται πάρα πολύ γρήγορα. Είναι φοβερό, πραγματικά είναι φοβερό.